ναι ή όχι, ή μάλλον όχι ή ναι. Όσο το ερώτημα περιμένει απάντηση, τα πράγματα δεν είναι απλά. Υπάρχει μία αδύρυτη πραγματικότητα πλέον, η οποία ισχύει ανεξαρτήτως του αποτελέσματος. Η οικονομία αυτή τη στιγμή περνάει μέσα από ένα κυριολεκτικός ολοκαύτωμα και αυτό δεν αφορά μόνο τους χιλιάδες συμπολίτες που συνοστίζονται, τους συνταξιούχους και τους αδύναμους μπροστά στις τράπεζες, αλλά αφορά το σύνολο της παραγωγικής δραστηριότητας. Αυτό το ολοκαύτωμα το οποίο βιώνουμε, σας διαβεβαιώ, θα αναγκαστούμε να καταβάλουμε γι' αυτό ένα πολύ υψηλό κόστος προσαρμογής τους επόμενους μήνες και τα επόμενα χρόνια. Η ζημιά έχει ήδη συντελεστεί. Τι θα σημαίνει πλέον το όχι? Το όχι, στο βαθμό που θα υπερισχύσει από την ψηφοφορία της Κυριακής, πολύ φοβάμαι, αν σταθούμε στις δηλώσεις των Ευρωπαίων εταίρων μας, ότι αυτό θα εκλειφθεί ως ένα όχι στην Ευρωζώνη και ένα όχι στην Ευρώπη. Και δεν θα εκλειφθεί μόνο από τους συνομιλητές μας, αυτούς δηλαδή που βρίσκονται στο τραπέζι των συνομιλιών, αλλά θα εκλειφθεί έτσι και από την ευρωπαϊκή κοινή γνώμη. Και αυτό θα δυσχεραίνει τη θέση τους να προτείνουν οποιοδήποτε πακέτο διάσωσης για την Ελλάδα. Δεν θα συνεχιστεί η διαπραγμάτευση. Και η δική μου πλέον εκτίμηση είναι ότι η σημερινή κυβέρνηση δυστυχώς έχει απολέσει πλήρως την αξιοπιστία της έναντι των εταίρων και συνομιλητών της. Αυτό το έχουν καταστήσει σαφές πάρα πολλοί από τους αρχηγούς άλλων κρατών ή παράγοντες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης και το έχουν καταστήσει σαφές όχι με τη συνήθη διπλωματική ευγένεια αλλά με ξεκάθαρες τοποθετήσεις. Φοβάμαι ότι αυτή η κυβέρνηση έκανε ό,τι μπορούσε αυτούς τους 5 μήνες για να απολέσει αυτή την αξιοπιστία και κυρίως για να κλείσει τις πόρτες που με τόσο πολύ χαρά άνοιξαν πάρα πολλοί Ευρωπαίοι ηγέτες, όπως παραδείγματος χάρη ο κύριος Ολάντ ή ο κύριος Ρέντσι, στο νέο άνεμο που φαίνεται ότι μπορούσε να φέρει ο κύριος Τσίπρας όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και να λειτουργήσει ως πιθανός καταλήτης εξελίξεων και στην ίδια την Ευρωζώνη. Αν κανείς μάλιστα κοιτάξει την τελευταία επιστολή που έστειλε ο ένας πρωθυπουργός προς τους εταίρους μας, θα δει ουσιαστικά ότι με πολύ μικρές, πραγματικά οριακές αλλαγές αποδέχεται το σύνολο της ευρωπαϊκής πρότασης. Και δυστυχώς εδώ η απάντηση είναι ακόμα πιο τραγική. Μας την είπε ο κύριος Τσακαλώτος. Μας είπε λοιπόν ότι πήγαμε σε δημοψήφισμα γιατί θα έπεφτε η κυβέρνηση. Όπερ με θερμινευόμενο προτίμησαν την κομματική συνοχή από την συνοχή της χώρας και της πατρίδας του. Το ναι, τι θα σημαίνει το ναι? Για μένα το ναι σημαίνει καταρχάς ναι στην Ελλάδα με προοπτική. Σημαίνει ναι στην Ελλάδα ως αναπόσπαστο κομμάτι της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης. Το ναι σημαίνει, δίνει επίσης ένα ηχηρό μήνυμα προς την ευρωπαϊκή κοινή γνώμη, γιατί ξέρετε, δεν είναι μόνο η ελληνική κυβέρνηση η οποία πρέπει να απευθυνθεί στους ψηφοφόρους της και να λογοδοτήσει. Είναι και οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι ηγέτες. Οι εταίροι που είναι και πιστωτές δεν έχουν ευθύνες? Βεβαιότατα έχουν ευθύνες και οι πιστωτές. Πρώτα απ' όλα δεν αντιλήφθησαν την κατάσταση που είχε περιπέσει ένας ολόκληρος λαός μετά από 5 σκληρά χρόνια ύφεσης και ουσιαστικά την απελπισία που κυριαρχούσε στην ελληνική οικονομία και στην ελληνική κοινωνία. Αυτό θα έπρεπε να το είχαν αντιληφθεί εγκαίρως και το σημερινό πακέτο Juncker των 35 δισεκατομμυρίων που μας προσφέρουν θα έπρεπε να είχε έρθει ως μια τονωτική ένεση στην ελληνική οικονομία εδώ και πολύ καιρό. Ποια είναι λοιπόν η προοπτική που ξετυλίγεται μπροστά μας? Θα πρέπει να είμαστε βέβαιοι ότι η οικονομία θα σταθεροποιηθεί κάποια στιγμή στις αρχές του φθινοπόρου. Γιατί το λέω αυτό? Αν το ναι υπερισχύσει, οι πολιτικές εξελίξεις που θα δρομολογηθούν, υποθέτω και εικάζω ότι θα έχουν 2 στάδια. Σε πρώτη φάση μια μεταβατική κυβέρνηση εθνικής ενότητας, που ουσιαστικά θα κληθεί να διαπραγματευτεί μια βραχυχρόνια ίσως συμφωνία με τους εταίρους για να κρατηθεί το ελληνικό τραπεζικό σύστημα εν ζωή και να μην καταρρεύσει. Συνεπώς θα έχουμε μια μεταβατική κυβέρνηση, κατά τη δική μου πάντοτε την εκτίμηση, και εν συνεχεία μια εκλογική αναμέτρηση περίπου το Σεπτέμβριο. Οι τράπεζες, τι θα γίνει με τις τράπεζες? Να ξεκινήσουμε από ένα δεδομένο. Οι ελληνικές τράπεζες δεν πρόκειται να ανοίξουν αν δεν υπάρξει συμφωνία με την Ευρωζώνη και ούτως ώστε να απελευθερωθεί η ρευστότητα με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα.
Αν ανοίξουν, θα ανοίξουν μόνο με δραχμές, αν δεν υπάρξει αυτή η συμφωνία. Και αυτό σημαίνει ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, το οποίο θα παγώσει πλήρως οποιαδήποτε οικονομική δραστηριότητα. Φοβάμαι ότι όσο περνάνε οι ημέρες και όσο θα δυσκολεύεται, ειδικά με ένα όχι, η συμφωνία με τους εταίρους μας, το κούρεμα των καταθέσεων θα είναι σχεδόν αναπόφευκτο. Διότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα ουσιαστικά θα κουρέψει περαιτέρω τις εγγυήσεις που δίνουν οι ελληνικές τράπεζες για να αποκτήσουν ρευστότητα. Ακόμα χειρότερα αν απαιτήσει την επιστροφή του συνόλου της χρηματοδότησης, της ρευστότητας που έχει δώσει το ελληνικό τραπεζικό σύστημα. Οι εκτιμήσεις όμως που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο τραπέζι, και για να υπάρχουν αυτές οι εκτιμήσεις σημαίνει ότι ήδη μελετάται αυτή η εκδοχή, αναφέρονται σε κούρεμα μεταξύ 25 και 55% των καταθέσεων στο ελληνικό τραπεζικό σύστημα. Αν σκεφτούμε ότι προφανώς αυτές οι καταθέσεις είναι καταθέσεις των λιγότερο ισχυρών των κοινωνικών στρωμάτων, των ανθρώπων δηλαδή, των μικροκαταθετών, στο όνομα των οποίων η σημερινή κυβέρνηση υποτίθεται ότι προχώρησε σε αυτή την κίνηση ως διαπραγματευτικό χαρτί απέναντι στους εταίρους μας, αντιλαμβάνεστε ότι αυτοί που θα πληγούν θα είναι οι μικροκαταθέτες, τα πιο αδύναμα κοινωνικά στρώματα, καθώς προφανώς οι ευπορότεροι των συμπολιτών μας έχουν προπολού βγάλει τα χρήματά τους από το ελληνικό τραπεζικό σύστημα. Οι εικόνες που ζούμε σήμερα καθημερινά είναι οι εικόνες της Ελλάδος εκτός μνημονίου. Είναι εικόνες που δεν ζήσαμε ποτέ τα τελευταία πολύ δύσκολα κοινωνικά και οικονομικά χρόνια εντός μνημονίου. Αυτό που βιώνουμε σήμερα είναι η εισαγωγή μιας πολύ δύσκολης και ακαθόδους πορείας μιας χώρας που θα παραπέει μεταξύ φθοράς και αυθαρσίας έξω από την προστατευτική ομπρέλα που μας προσφέρουν οι εταίροι μας. Πού βρίσκεται η ουσία της αντιπαράθεσης και τελικά η λύση στο αδιέξοδο? Η τοποθέτηση των εταίρων μας ότι όντως το μείγμα των μέτρων που και εμείς προτείναμε είναι μείγμα ουσιαστικά υπερφορολόγησης είναι ενδεικτικό ή αντανακλά, αν θέλετε, την νοοτροπία μέσα από την οποία προσεγγίσαμε την συμφωνία αυτή. Για να αποφύγουμε το κόψιμο δαπανών και δηλαδή για να αποφύγουμε τη σύγκρουση με μικρά ή μεγαλύτερα συμφέροντα γύρω από τη λειτουργία του δημοσίου, προχωράμε σε μια υπερφορολόγηση μιας ήδη καθημαγμένης κοινωνίας και οικονομίας. Συνεπώς θα περίμενα από την ελληνική κυβέρνηση να ρίξει το βάρος της στην περιστολή των δαπανών, στην εξοικονόμηση πόρων από το δημόσιο και λιγότερο στην υπερφορολόγηση των γνωστών υποζυγίων, μισθωτών και συνταξιούχων. Νομίζω λοιπόν ότι η αναγνώριση του γεγονότος αυτού από τους εταίρους μας βοηθάει να έχουμε ένα καλύτερο μείγμα στην όποια συμφωνία ελπίζω ότι θα πετύχουμε από εβδομάδα, στην οποία επίσης πρέπει να προσθέσουμε το πολύτιμο αναπτυξιακό πακέτο Juncker, 35 δισεκατομμύρια μέχρι το 2020, που πραγματικά θα αποτελέσει μια πολύτιμη ανάσα στην ελληνική οικονομία. Είναι κάτι που είναι στο τραπέζι, βρίσκεται εκεί και επουδενή δεν πρέπει να το χάσουμε. Αν συνεκτιμήσουμε τα ευεργετικά αποτελέσματα από την ποσοτική χαλάρωση στην οποία θα μπορούσαμε ήδη να είχαμε αρχίσει να συμμετάσχουμε, καθώς επίσης και από την ροή των κονδυλίων του ΕΣΠΑ, τότε διαγράφονται όλες εκείνες οι προοπτικές, υπάρχουν δηλαδή τα εργαλεία στο τραπέζι, που θα μπορούσαν να βοηθήσουν την οικονομία να ανακάμψει από τη σημερινή της κατάσταση. Αυτό όμως θα εξαρτηθεί αν θα μπορέσουμε να συμφωνήσουμε με τους εταίρους μας. Η σύγχυση γύρω από τα αίτια της κρίσης, ο λαϊκισμός και μια σειρά λαθών και της Ελλάδας και της Ευρώπης θέτουν το διακύβευμα εκτός θέματος, απειλώντας και κτημένα δεκαετιών. Η συνέχεια, προσεχώς.